Γιατί επιλέξατε μόνος σας να μπείτε σε μια τέτοια διαδικασία? Δεν επέλεξα μόνος μου. Εγώ ήθελα να το κάνουν άλλοι. Δεν το έκανε κανένας. Κανένας Έλληνας. Κι όμως εσείς την προσβάλλετε τελικά. Ναι, κανένας άλλος. Δεν βρέθηκε ούτε ένας Έλληνας. Ούτε ένας πανεπιστημιακός, ούτε κανένα κόμμα πήγε. Θα μπορούσε. Αυτό δεν σημαίνει ότι εγώ είμαι παλικάρι. Όχι. Οι λόγοι που κάποιος άνθρωπος. Γιατί δεν πήγε. Πολλοί είναι εναντίον. Εσείς γιατί δεν πήγατε, εσείς προσωπικά. Θα μπορούσατε. Εσείς. Με συγχωρείτε που δεν ξέρω να σας φέρνω σε δύσκολη θέση. Εσείς. Γιατί δεν πήγατε. Οποιοδήποτε μαθητής, καθηγητής, όλοι. Γιατί δεν πήγε κανένας. Να σας πω εγώ γιατί δεν πήγε. Οι άνθρωποι πρώτον δεν έχουν το χρόνο. Δεν έχουν τα χρήματα. Δεν πιστεύουν ότι αυτό θα φέρει αποτέλεσμα. Δεν βλέπουν κανένα άμεσο ή έμεσο όφελος. Είναι τόσο μακρινό για αυτούς και τόσο θολό που δεν μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία. Και υπάρχει και ο φόβος. Ο ραγιαδισμός του Έλληνα. Ότι μην τα βάζεις σε κάποιον άλλον, κάποια στιγμή μπορείς να το βρεις μπροστά σου. Και ξέρετε, και εγώ αν ήμουν 30 ή 40 χρονών δεν θα το είχα κάνει. Είναι άλλη η ηλικία μου και άλλη η προοπτική του μπρος και του πίσω και άλλη η εμπιστοσύνη που έχω πια στον εαυτό μου που μου επιτρέπουν να το κάνω. Και φυσικά είναι η λέξη που είπατε, η πραγματική βαθιά ανεξαρτησία. Οι παρατάξεις, ιδιαίτερα αστυνομικοί, είναι ιδιαίτερα ενεργές. Με εσάς, τι θέση πήραν στο ζήτημα αυτό, ήρθαν, σας βοήθησαν, σας στήριξαν? Κανείς δεν με βοήθησε πουθενά, ούτε και κανένας με πλησίασε. Με εξαίρεση εσάς που είστε εδώ αυτή τη στιγμή, ουδής. Πρέπει να σας πω ότι και τη μία φορά που μου ζήτησε δεν έχει σημασία κάποιο αριστερό κόμμα, παράταξη. Μία εβδομάδα πριν μου το αναβάλανε πάντα. Το ακυρώσανε, το αναβάλανε αρχικώς και το ακυρώσανε για πάντα. Ουδής με κάλεσε πουθενά, παρά μόνο ο δικηγορικός σύλλογος μία φορά όταν έφερε και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Ουδής πουθενά. Ούτε και σε μέσο. Κανένα. Αυτό έτσι και τα ακυρώσω. Ο μόνος άνθρωπος που το διαφήμισε το εισαγωγικό αυτό είμαι εγώ μέσω του Facebook. Και αυτό λέει λογισμένα, γιατί δεν πρόκειται για διαφήμιση, πρόκειται να δείξεις για κάτι που συμβαίνει. Είναι ευτυχώς που υπάρχει και το δίκτυο. Ουδής. Με κάλεσε η φοιτητική παράταξη και μετά το ξέχασε. Καμία άλλη παράταξη δεν αισθάνθηκε το ενδιαφέρον να μπει σε αυτά τα πράγματα. Πράγμα που με πείθει ότι οι παρατάξεις είναι. Με συγχωρείτε, δεν θα καταλάβει αυτό το δικό σας κόμμα και οι φοιτητικές παρατάξεις είναι το μακρύ χέρι των κομμάτων.